Κυρίες και κύριοι, προημιακά να ζητήσω την επίοικιά σας, διότι μιλώντας μετά από τις δύο ευηδείς και χαρισματικές κυρίες θα φανώ υποδεέστερος. Ας βάλω τώρα τα γυαλιά μου, διότι ούγαρ έρχεται μόνον. Λοιπόν, και να μου συγχωρέσετε μία συγκίνηση, διότι έχω τη χαρά, νιώθω έτσι μία ανάταση να μιλώ μετά την αγαπητή μου παλαιά και εκλεκτή μαθήτρια στο Αρσάκιο Ψυχικού, την Νικολέτα την Κοκοσιούλη, νυν σπουδαία επιστήμονα. Τώρα από την ανάταση ας πάμε στην επανάσταση. Ο Λένιν έλεγε, σύντροφοι, ας δώσουμε στις λέξεις το πραγματικό νόημά τους, διακρίνοντας λοιπόν τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ κλασικών σπουδών και κλασικής μόρφωσης. Ας φροντίσουμε να δώσουμε στους μαθητές μας πρώτα το δεύτερο, κλασική μόρφωση, διότι η μόρφωση είναι για όλους, η σπουδή για λίγους. Ο Παπαδιαμάντης έλεγε, μορφωμένους θέλουμε, όχι εγγραμμάτους. Λυπάμαι που θα ξεκινήσω δυσάρεστα, αλλά ας κρίνουμε εκ του αποτελέσματος. Τα Ελληνόπουλα είναι πρώτα στην Ευρώπη σε λειτουργικό αναλφαβητισμό. Και ούτε είναι μορφωμένα, όπως φαίνεται από διάφορα φαινόμενα παθογένειας. Θα μείνω κυρίως ένα μου έχει κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, δεν το έχω συναντήσει σε άλλη χώρα. Ότι είναι όλα συνονόματα. Σαν να είναι δημότες μαλακάσας. Αναγκαία διευκρίνηση. Μιλώ ως απλός καθηγητής μέσης εκπαίδευσης, που οι περισσότεροι των μαθητών δεν έχουν επιλέξει να μάθουν αρχαία ιστορία, λογοτεχνία, λατινικά, έκθεση. Ως εκ τούτου, δεν θέλω επιμένοντας στο γράμμα που δεν θα το μάθουν να σκοτώσω και το πνεύμα. Η δική μας δουλειά των καθηγητών του σχολείου είναι διαφορετική από τη δική σας των καθηγητών των ιδιωτικών σχολών αρχαίων ελληνικών και του πανεπιστημίου, που οι μαθητές και οι φοιτητές σας έχουν επιλέξει να μάθουν αυτά που τους διδάσκεται. Και η πανεπιστημιακή, βέβαια, νομίζω, αντιμετωπίζεται εχθρικό ακροατήριο, που εκμεταλλεύεται το άσυλο για να επιβάλλει. Ξέχασα την προηγούμενη διαφάνεια σε σχέση με το ότι είμαστε συνονόματοι και γιατί το θεωρώ πολύ κακό. Λοιπόν, και η πανεπιστημιακή αντιμετωπίζεται εχθρικό ακροατήριο που εκμεταλλεύεται το άσυλο για να επιβάλλει λογοκρισία, μια ελληνική αντιφατική νοοτροπία. Αυτή την περίοδο διώκεται η συνάδελφός σας, κυρία Βάνα Κυριανίδου Νικολαίδου, από φοιτητές, φοιτήτριες και φοιτητά. Έτσι αυτοπροσδιορίζονται. Μπράβο λοιπόν στον κύριο Υπουργό που έκανε τις ποινές πιο αυστηρές στο σχολείο. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσει, διότι και εμείς έχουμε μαθητές, μαθήτριες και μαθητά που κομφορμιστικά αντικομφορμιστές κάνουν την τάξη αταξία, εκφοβίζουν και διώκουν όποιον καθηγητή κάνει ευσυνείδητα τη δουλειά του. Αν μάλιστα καταργηθεί και ο νόμος που επιβάλλει την παρουσία εκπροσώπων των μαθητών στα συμβούλια των καθηγητών, θα είναι ευχής έργο, διότι δεν είναι μόνο άτομο και λαϊκιστικό, είναι και ολέθριο να δίνουμε στα παιδιά ελευθερίες χωρίς την αντίστοιχη ευθύνη. Τι κάνουμε λοιπόν στο πλαίσιο αυτό? Ό,τι μπορούμε για να καλλιεργήσουμε την αγάπη των παιδιών προς τον ελληνικό και τον παγκόσμιο πολιτισμό και το ενδιαφέρον τους ανάλογα και με την κατεύθυνση που έχουν επιλέξει να ακολουθήσουν στο πανεπιστήμιο. Επειδή έχουμε και παιδιά της θεωρητικής, που ακόμα και αυτά απορούν γιατί να υπάρχει παγκόσμια ημέρα της ελληνικής γλώσσας, τους λέμε ότι οι ελληνικές λέξεις συνθέτουν το παγκόσμιο λεξιλόγιο κουλτούρας. Και είναι ήδη παιγνίου να έχουν ένα μπλοκάκι να σημειώνουν εκεί που βλέπουν ξένες σειρές τις ελληνικές λέξεις που ακούνε σε κάθε επεισόδιο. Ότι υπάρχουν νέες λέξεις όπως γεωπολιτική, γεωστρατηγική, γενώσιμα, που είναι νέες, αλλά είναι ελληνογενείς. Πως καμία γλώσσα δεν έχει τις πολλαπλασιαστικές δυνατότητες της ελληνικής, όπως φαίνεται από αυτά τα προθήματα. Μέχρι και ο Ζούκερμπεργκ του Facebook ονόμασε την εταιρεία του Meta. Ακόμα και αυτό το μικρούλι το «i» που βάζουν μπροστά από οτιδήποτε ανακαλύψουν, αυτοί που βρίσκονται στην αιχμή του δώρατος της ηλεκτρονικής τεχνολογίας. Μέχρι και ο Elon Musk το έχει στο όνομά του. Αλλά είναι αμερικανικό, καινούριο. Αλλά πόσοι γνωρίζουν το ηλεκτρόν του φαλή? Και επειδή έχουμε παιδιά που θα πάνε οικονομικά και ναυτιλιακά, τους λέμε ότι στους χρηματιστικούς οίκους της Ρόδου άνθρωποι παντοδαπής καταγωγής κατέθεταν τα χρήματά τους, διότι η Ρόδος στηρούσε πολιτική ουδετερότητας και είχε ασφάλεια λόγω ισχυρού στόλου. Ότι η ναυτική νομοθεσία των Ροδίων κωδικοποιήθηκε τα χρόνια των Ισαύρων, νόμος Ροδίων ναυτικός. Σε αυτόν στηρίχθηκε το Βενετσιάνικο και ακολούθως το Αγγλικό Ναυτικό Δίκαιο και σήμερα είναι το Διεθνές Ναυτικό Δίκαιο. Και επειδή πολλά παιδιά θα πάνε θετική κατεύθυνση, τους λέμε ότι δεν έχει εγκαταλειφθεί παρά το GPS, που δεν ξέρουν τι σημαίνει, ούτε το ευκλήδιο θεώρημα, ούτε το Πυθαγόριο θεώρημα, ούτε η ευκλήδιος γεωμετρία. Ο Αρχιμίδης, τους λέμε, ανακάλυψε το πολύσπαστο και πρωτοπόρησε στο θέμα των μοχλών. Ο Αρχίτας έφτιαξε την πρώτη πτυτική μηχανή. Αρέσει σε όλα τα παιδιά, ανεξάρτητα από κατεύθυνση, να μιλάμε για τις οπτικές σχεδιαστικές οφθαλμαπάτες του Παρθενών, όπου χωριστοί κύονες συγκλίνουν και στηρίζουν το οικοδόμημα. Αυτό συμβολίζει τη δημοκρατία. Καλή η πολυφωνία, αλλά στα σημαντικά χρειάζεται συμφωνία.
Επειδή πολλά παιδιά θα πάνε ιατρική, τους λέμε ότι οι Έλληνες βάλαν τις βάσεις της επιστημονικής ιατρικής με τον Ιπποκράτη και πλήθος μεταγενέστερων, μεταξύ των οποίων κορυφαίος ο Γαληνός. Αυτός Έφα, λέγανε για χιλιάδες χρόνια οι γιατροί. Και υπάρχουν παιδιά που δεν έχουν αποφασίσει τι κατεύθυνση θα ακολουθήσουν και παλλαγοδρομούν, οπότε σε αυτά λέμε για τους αρχαίους Έλληνες θαλασσοπόρους, τον Κολαίο, τον Ευθυμένη, τον Πυθεά, τον Μασσαλιώτη, και έτσι πηγαίνουμε διαθαλάσσι στη Μεγάλη Ελλάδα. Μάγνα Γκρέτσια λέγεται ακόμα και σήμερα η περιοχή, που μπορείς να ακούσεις τα ελληνόφωνα χωριά τα γκρίκικα ή τα γκρεκάνικα, το συγκρότημα Εν Καρδία που τραγουδούν στίχους σε αυτή τη γλώσσα, αλλά δυστυχώς κάποιες φορές είναι σαν να τα λέμε στους Ποσειδονιάτες του Καβάφη. Και επειδή ανεξάρτητα από κατεύθυνση έχουμε στην τάξη μαθητές, μαθήτριες και μαθητά που όλα τα μειώνουν, τους λέμε πως οι Έλληνες, παρά το τοπικιστικό και συχνά εγωιστικό τους πνεύμα, ανέπτυξαν το ήθος της φιλαλληλίας. Ότι μόνο στα αρχαία ελληνικά η λέξη ξένος απέκτησε τη σημασία του φίλου και πως παράλληλα προς την ξενία αναπτύχθηκαν στην Ελλάδα και άλλες ευγενείς έννοιες, όπως η αγάπησης και ο αγαπισμός. Δεν μπορούμε να μην τονίσουμε στα παιδιά τον υπεραδυνάτου του Λυσία που διδασκόταν παλιά στο σχολείο για να μάθουν τα Ελληνόπουλο ότι η πρώτη μέριμνα για αναπήρους ελήφθη στην αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία. Ότι ο Αντιφόντας, ο Αλκιδάμας, ο Φαλέας, ο Χαλκιδόνιος και άλλοι αρχαίοι πρώτοι συνειδητοποίησαν ότι δεν πρέπει να γίνονται διακρίσεις μεταξύ των ανθρώπων και ότι πρέπει να υπάρχει ισότητα στην ιδιοκτησία και την παιδεία. Ότι στη Σπάρτη η γυναίκα απολάμβανε ελευθερίες που δεν έχουν σήμερα τα 3/5 των γυναικών του πλανήτη. Και για να το κάνουμε λίγο πιο πικάντικο, τους δείχνουμε και μία αρχαία Ελληνίδα, μία Σπαρτιάτισσα Φαινομυρίδα. Και ότι η αρχαία Ελλάδα ανέδειξε υπέροχες γυναικείες μορφές, όπως την Κόριννα, τη Σαπφώτην, η Πατία. Και τέλος πάντων είναι συγκινητικό ότι η πρώτη ελληνική, άρα και πρώτη ευρωπαϊκή επιγραφή είναι αφιέρωμα στον νικητή κάποιου χορευτικού αγώνα, όπως διαβάζουμε στην περίφημη Ινοχόη του Διπύλου. Και επειδή σε κανένα βιβλίο δεν γίνεται περιγραφή, τα σχολικά, περιγραφή μάχης και οι μάχες είναι συναρπαστικές και η ζωή είναι ο πόλεμος, έχουμε φτιάξει βίντεο με σημαντικές και κοσμοϊστορικές μάχες που δείχνουμε στα παιδιά. Και εδώ τους τονίζουμε ότι οι Έλληνες βάλαν τις βάσεις της στρατιωτικής επιστήμης με την οπλετική φάλαγγα των Σπαρτιατών, τη τακτική του Μιλτιάδη στον Μαραθώνα, τη λοξή φάλαγγα του Επαμινώνδα, τους πρώτους καταδρομείς του Ιφικράτη και τη μακεδονική φάλαγγα του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου. Τους λέμε αντιδάνεια και λέξεις με ενδιαφέρουσα ετυμολογία. Παρουσιάζουμε στην τάξη φράσεις της αρχαίας και λατινικής γραμματείας, της ιστορίας και της Αγίας Γραφής που έχουν μπει στην καθομιλουμένη. Προσπαθούμε πάντα να το διανθίζουμε και με λίγο χιούμορ. Τους λέμε παροιμίες που έχουν επιβιώσει μέχρι σήμερα, όπως το γλώτα με έναν όστιος, μία Χελιδόν, ήρθε η Χελιδόν, αλλά δυστυχώς εδώ ανακαλύπτουμε ότι τα παιδιά δεν γνωρίζουν πια παροιμίες. Χρειάζεται σίγουρα να συνεργαστεί το Υπουργείο Παιδείας με το Υπουργείο Οικογένειας για την εκπαίδευση των γονέων σε πολλά επίπεδα. Εκμεταλλεύουμε επίσης τη φιλία μας και την ικανότητα της κυρίας Μανολίδου να φέρνει το τότε στο τώρα, δείχνοντας στα παιδιά ένα από τα πολλά αξιόλογα απονήματά της, το βιβλίο Γράφος Βενίο. Και επειδή θεωρώ ατυχή, όπως είπε και η Νικολέτα, την επιλογή να διδάσκονται τα παιδιά αρχαία στην πρώτη ηλικία από τη δύσκολη γλώσσα του Θουκυδίδη, όταν δεν με κυνηγάει η ύλη, διδάσκω κάποια φαινόμενα στα παιδιά μέσα από την πιο κοντινή σε εμάς γλώσσα της Αγίας Γραφής. Διοργανώνουμε επίσης διαγωνισμό ιστορίας μεταξύ όλων των τμήματων της πρώτης λυκείου, με ερωτήσεις που προβάλλονται στον διαδραστικό σαν να ήταν το τηλεπαιχνίδι Εκατομμυριούχος. Διανθίζουμε όλα τα μαθήματα με 260 και πλέον βίντεο που έχουμε εμείς δημιουργήσει. Τις εορτές των Χριστουγέννων και του Πάσχα γράφουμε ημερολόγιο, στο οποίο τα παιδιά κάθε μέρα απαντούν στα ερωτήματα των Πυθαγορίων. Τους δίνει αυτό αυτογνωσία για να κάνει τις Άγιες αυτές μέρες να τις περάσουν λίγο πιο πνευματικά. Στην αίθουσα του τμήματος, στο οποίο κάθε χρόνο είμαι υπεύθυνος, τυχοκολλώ τα αδελφικά παραγγέλματα και λέω στα παιδιά να διαλέξουν ένα για κάθε εβδομάδα και βάσει αυτού να διάγουν τη συγκεκριμένη εβδομάδα. Διεξάγεται από πέρσι αρσάκιος διαγωνισμός ορθογραφίας για την ευαισθητοποίηση εκπαιδευτικών και μαθητών πάνω στη δυσκολία της ορθογραφίας που έχει η ελληνική γλώσσα. Στο Αρσάκιο Εκάλης υπάρχει χώρος δειγματικής ανασκαφής που τα παιδιά βιωματικά μαθαίνουν πώς γίνεται μια ανασκαφή με τη βοήθεια του ομοτήμου κυρίου Λαμπρεϊνουδάκη και των συνεργατών του. Υπάρχει και ένα εκπαιδευτικό εργαστήριο ιστορίας και τέχνης με αντίγραφα αρχαίων γλυπτών και αγίων.
Πραγματοποιούνται επίσης, όπως στην ελληνική αγωγή, δραματοποιήσεις με τις οποίες έρχονται οι μαθητές σε επαφή και με άλλα κείμενα της αρχαίας γραμματείας και της παγκοσμίου λογοτεχνίας, εκτός αυτών που υπάρχουν στην διδακτέα ύλη. Από το 2013 έχει υπογραφεί μνημόνιο συνεργασίας με το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Harvard για την προώθηση των ανθρωπιστικών επιστημών. Και τέλος, για 16 χρόνια διεξάγονται κατ' έτος οι αγώνες λόγου και τέχνης. Διότι πολύ απλά, χωρίς αγώνα λόγου και τέχνης, δεν μπορούμε να μιλάμε για ανθρωπιστική παιδεία. Αυτά όμως, κυρίες και κύριοι, εφαρμόζονται με κλιμακούμενη για μας τους καθηγητές του σχολείου δυσκολία, όσο κλιμακώνεται από την πρώτη προς την τρίτη λυκείου των μαθητών η αδιαφορία, γιατί το λύκειο δεν είναι απλά προθάλαμος των Πανελληνίων, είναι εμπόδιο προς αυτές, εμπόδιο που αν μπορούσαν οι μαθητές εύκολα θα το απέφευγαν. Αυτά, καθώς και όσα σπουδαία αναφέρθηκαν και θα αναφερθούν από τους εκλεκτούς συνομιλητές, δεν μπορούν να αποδώσουν σε όσους δεν θέλουν να τα ακούσουν. Και δεν εννοώ τους μαθητές μόνο, αλλά και όσους ανεξάρτητα από τον εκάστοτε υπουργό υπηρετούν στο αρμόδιο Υπουργείο. Διότι, κύριε Υπουργέ, αν μας ακούτε, κυρίες και κύριοι, είναι αντίφαση να μιλάμε για κλασικές σπουδές και κλασική παιδεία σε ένα εκπαιδευτικό σύστημα που όλοι περνούν από τάξη σε τάξη, αυρόχης ποσέ. Τα άχρηστα, άριστα και η προαγωγή με τον μέσο όρο επιβάλλουν την αναξιοκρατία, την αχρηστία, την αδιαφορία και την ανία. Και μερικοί δυστυχώς έχουν την ευήθεια να το διαφημίζουν, όπως βλέπετε πάνω αριστερά, στους μαθητές τους. Ευτυχώς την εβδομάδα που πέρασε ανακοινώθηκε ότι ο κύριος Πιερακάκης θα επιληφθεί του ζητήματος. Δεξιά βλέπετε έναν απεγνωσμένο διευθυντή δημοσίου δημοτικού σχολείου που μετά από τα παράπονα των γονέων λέει θα πάρουν όλα τα παιδιά άριστα. Η έλλειψη κλασικής κουλτούρας φαίνεται και από το ότι οι ώρες γυμναστικής στο ορολόγιο πρόγραμμα είναι ελάχιστες. Λείπει το mens sana in corpore sano του Γιουβενάλη. Τα παιδιά είναι 7-8 ώρες καθισμένα στην καρέκλα. Ο Ξενοφών έλεγε των σωμάτων θεληνωμένων και οι ψυχοί αρρωστότεροι γίγνονται. Ρωτήστε σήμερα ένα παιδί να σας πει τη γενική του ονόματός του και θα σας πει του Ξενοφών. Αυτό μας πηγαίνει στη γλώσσα. Πώς θα μεταδώσουμε αγάπη για τη γλώσσα όταν παιδιά, μεγάλοι, ιδιώτες και άλλα επίσημοι φορείς φλεξάρουν τα αγγλικά τους? Τα Ελληνόπουλα δεν μιλούν ελληνικά, αλλά μια γλώσσα κρεολή. Είναι και οι λατινογράμματες επιγραφές των καταστημάτων κατά παράβαση της νομοθεσίας. Ήρθε και το ελληνικό Experience Park και κατά λέξη μεταφρασμένες αγγλικές εκφράσεις, όπως το «αν μπω στα παπούτσια σου, σκέψου έξω από το κουτί», διαβάζοντας ανάμεσα στις γραμμές, επικοινωνώ τις ιδέες μου, έγινε μεταβατικό και αισίως μας ήρθε το «από το άλλο χέρι» κατά το «on the other hand». Και αντί να αντισταθεί στη λέλα από αυτή, το Υπουργείο ονόμασε το 2013 το ενιαίο μηχανογραφικό σύστημα των σχολείων My School. Ακολουθούν και άλλα υπουργεία που μετά τα lockdown και click away του κορονοϊού έφεραν τα Fuel Pass, Parco Gov, Kids Wallet, GovGR Wallet, συν τα πάμπολα My AAD, My Car, My Business Support, My ΔΕΗ. Oh my God, θα έλεγα εγώ. Ή καλύτερα, OMG, που γράφουν συντομογραφικά οι μαθητές όταν τεξτάρουν ή σεξτάρουν μεταξύ τους. Το σεξτάρουν το μάθα προχθές. Μιλήσαμε πριν για τους υπηρετούντες στο Υπουργείο. Πώς θα κάνουν οι διδάσκοντες και οι διδασκομένους να νιώσουν ότι γλώσσα και πατρίδα είναι το ίδιο όταν γράφουν στο επικείμενο πρόγραμμα σπουδών για τη γλώσσα? Καταστασιακά και κοινωνικοπολιτισμικά προσδιορισμένο νόημα, πραγματολογική καταλληλότητα, μελέτη λεξικογραμματικών στοιχείων σε συγκεκριμένα περικείμενα, πραγμάτωση της κανονικότητας των γλωσσικών φαινομένων. Πριν από έναν χρόνο ακριβώς, έχουμε επέτειο, στις 8 Δευτέρου του 2023, μετά τον διαγωνισμό PISA, η αρμόδια του Υπουργείου Επιστημονική Επιτροπή δημοσιοποίησε το πόρισμά της για τα ολέθρια αποτελέσματα των μαθητών στην κατανόηση κειμένου. Διαβάζω ένα σημείο. Κρίνεται αναγκαίο να ενδυναμωθεί και μενοκεντρική προσέγγιση του μαθήματος με εστίαση στην παιδαγωγική των πολυγραμματισμών και την νοηματοδότηση της γλωσσικής πολυμορφίας και εταιρότητας. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες επί της ουσίας. Πρέπει όμως ο εκάστοτε υπουργός να φυλάγεται από επιτροπές σοφών που δεν είναι σοφοί γιατί δεν είναι σαφείς. Η Νικολέτα είπε πριν για τη σημασία. Εγώ θα σας πω ότι η πατρίδα μου είναι το σοφόν το σαφές, του Ευρυπίδη. Το απλούς ο μύθος της αληθείας έφη, του ιδίου. Και με τον ίδιο σοφό και σαφή άνθρωπο θα πάω στην ιστορία. Αυτός είχε πει «Όλβιος ως της ιστορία έσχε μάθηση». Στην ιστορία πώς θα μεταδώσουμε αγάπη για την ιστορία της πατρίδας μας με πηγές σαν αυτή από το κατά τα άλλα ωραίο βιβλίο της ιστορίας της πρώτης γυμνασίου που δείχνει έναν αρχαίο εμέση με τη βοήθεια μιας ετέρας. Ξέρουμε από την εποχή των σπηλαιογραφιών μέχρι και την οικονομαχία
ότι ο λόγος της εικόνας κυριαρχεί του λόγου του πνεύματος, αυτό θα μείνει στα παιδιά, όσα άλλα ωραία κι αν λέει το σχολικό βιβλίο. Πλην το ότι στο τρίτο ερώτημα διαπράττουμε ένα ιστορικό επιστημονικά ατόπιμα. Κρίνουμε ανθρώπους και γεγονότα με βάση της δικής μας εποχής. Δεν είναι σωστό να λένε στα παιδιά να συγκρίνουν την Αθηναία του τότε με τη γυναίκα του σήμερα. Γιατί δεν βάζει τα παιδιά να συγκρίνουν την Αθηναία του τότε με τη Σπαρτιάτισσα τότε. Μιλήσαμε πριν για και δυστυχώς τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα στην ιστορία, διότι το νέο πρόγραμμα σπουδών για την ιστορία του Λυκείου, αυτό που θα έρθει τώρα, προβλέπει θεματική ιστορία. Καταργείται το γεγονός που είναι η ουσία της ιστορίας, σαν να καταργούσαμε τον αριθμό από την αριθμητική, την ύλη από τη χημεία, τα φυσικά φαινόμενα από τη φυσική. Δεν λέω, η θεματική ιστορία είναι πολύ ενδιαφέρουσα για τον επιστήμονα ιστορικό, προϋποθέτει όμως γνώση του γεγονότος που ο μαθητής δεν διαθέτει. Μιλήσαμε πριν για λειτουργικό αναλφαβητισμό. Σε κανένα μάθημα δεν αξιολογούνται ορθογραφία, εικόνα του γραπτού, βαρβαρισμοί και συλλογισμοί παρά μόνο στην έκθεση και εκεί όχι πάντα. Στη χημεία γράφει το οξυγόνο με ωμέγα, στα μαθηματικά ο διάμετρος, στα θρησκευτικά ο Υιός του Θεού τον Υιό με γιώτα, λες και είναι ο έμπολα. Και παίρνει 20 εφόσον η απάντηση είναι κατά τα άλλα εντάξει. Οι μαθητές των γενικών λυκείων δεν έχουν γενικές γνώσεις, ούτε είναι εξειδικευμένοι, το ίδιο και αυτοί των επαγγελματικών. Οι μαθητές στα γενικά λύκεια είναι δυσανάλογα περισσότεροι από αυτούς στα επαγγελματικά. Δυσαναλογία, εκτός κι αν κάποιος πιστεύει ότι ένα πλοίο χρειάζεται περισσότερους καπεταναίους από ότι ναύτες. Ρωτήστε ακόμα και από φοιτούς της φιλοσοφικής να σας πούν από πού βγαίνει η λέξη καπετάνιος. Η ελληνική δεν τους είναι μητρική, αλλά μια ξένη φορτική, που λέει και ο ποιητής. Τους είναι ξένοι και τους είναι φορτικοί. Δείτε τι φόρτιση έπαθα εγώ όταν άνοιξα τη τσάντα του γιού μου και είδα αυτό μέσα, μέχρι να καταλάβω ότι δεν είναι διαφημιστικό φροντιστηρίου ξένων γλωσσών και ότι είναι πρόσκληση στα 5τα γενέθλια μιας ΟΗΣ. Όχι, φώναζα από μέσα μου. Τους είναι μια ξένη φορτική, όπως φαίνεται από κάποια λαθάκια που σταχυολογώ κατά καιρούς. Όταν ένα Ελληνόπουλο γράφει καταδίκαση, καταδικασμός, επίτευγμα, ο διαβαστής αντί για αναγνώστης, κατ' όλη τη διάρκεια, και άφησα κάποια έτσι λίγο να γελάσουμε, δείτε τι έπαθε ο Μπεκαρία, ο Μπρέχτ και ο Σλίμαν. Καλή μαθήτρια στην ανάγνωση, λέει ο Ηρόδοτος, γεννήθηκε στα Νέα Δημοκρατία παράλια. Παρενθέσεις εννοείται δεν διαβάζουνε. Άκουγα μια σύμβουλο, έλεγε μεγαλόφωνη ανάγνωση. Τη ρωτώ, συγγνώμη, τι είναι αυτό. Λέει να διαβάζουν φωναχτά. Λέω, γιατί πώς διαβάζουν? Από μέσα τους. Εγώ κάνω μεγαλόφωνη πάντα. Ας πρόσεχα. Τους λέω των παιδιών ξαφνικά στο Λύκειο, διάβαζε φωναχτά παιδί μου και λέει, δεν διάβασε την παρένθεση. Του λέω, διάβασέ μου τι είναι στην παρένθεση. Μου το διαβάζει. Του λέω, τι σημαίνει? Μου λέει κάποιος Ηλία Β, κύριε. Βρισκόμαστε μπροστά σε ένα πανελλήνιο κακό, που όπως προείπα ευνοείται από την ευκολία προαγωγής από τάξη σε τάξη και απόλυση από το Γενικό Λύκειο, αλλά ευνοείται και από την ευκολία εισόδου σε κάποιο πανεπιστήμιο. Μπορεί σήμερα κάποιος να εισαχθεί σε πανεπιστήμιο με κάτω από τη βάση και αν έχει 11 μέσο όρο να μπει σε τμήμα της φιλοσοφικής. Περσινό είναι αυτό με άριστα το 20, Γαλλική Φιλολογία Αθηνών με 10,42, Φιλολογία Θεσσαλονίκης με 11,42, Φιλολογία Πελοποννήσου με 9,14, Ιστορικό Αρχαιολογικό Ιωαννίνων με 9,71. Από το 1964 που επιβλήθηκαν οι Πανελλήνιες έχουν γίνει πάνω από 10 μεταρρυθμίσεις που όλες αφορούν σχεδόν αποκλειστικά τον τρόπο εισαγωγής στα πανεπιστήμια. Για να επιτύχουμε τι? Αυτό που είδαμε τώρα παραπάνω, το όλοι πτυχιούχοι κατά τον Τόντος Καμπαλέρος του βασιλιά των Αψβούργων του Καρόλη του Πρώτου. Γιατί αιμονή με τις Πανελλήνιες? Σε ποια άλλη χώρα συμβαίνει αυτό? Η ευκολία ενισχύθηκε και με την άλλη ελληνική πρωτοτυπία του μηχανογραφικού. Βάλε όσα τμήματα θες και κάπου θα μπει. Περσινό μηχανογραφικό ανθρωπιστικής κατεύθυνσης μπορείς να δηλώσεις μέχρι και 144 τμήματα. Και κάπου θα μπει. Η ευκολία οξύνθηκε το 1976 όταν καταργήθηκαν οι εξετάσεις από το δημοτικό στο γυμνάσιο και τα αρχαία από το πρωτότυπο. Και λέει πριν η κυρία Αγούλα ότι παραξενεύονται κάποιοι που, που κάνουν αρχαία ελληνικά στο παιδάκι του δημοτικού. Στα Ελληνόπουλα. Βέβαια, έχει προετοιμαστεί το να παραξενεύονται, να μαθαίνουν τα Ελληνόπουλα αρχαία ελληνικά. Η ευκολία επιτάθηκε το 1982 όταν καταργήθηκε το πολυτονικό και με μαθηματική βεβαιότητα περάσαμε από το μονοτονικό στο ατονικό. Αυτή είναι έκθεση και καλού μαθητού. Η ροπή προς το εύκολο φαίνεται και από το ότι πρακτικά έχουν καταργηθεί όλοι οι σύνδεσμοι πλην όσων δηλώνουν προσθήκη του αρχικά και λίγων συμπερασματικών. Παίρνει τις εκθέσεις, όλες είναι βιομηχανία. Τυποποίηση. Ξεκινάνε αρχικά, επιπλέον, επίσης, επιπροσθέτως ακόμη και όλοι οι επίλογοι μένα τελειώνοντας, συνοψίζοντας, καταλήγοντας και κάποιοι έτσι για να δείξουν σου βάζουν ένα εγκατακλείδι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς το βλέπουμε γραμμένο αυτό το εγκατακλείδι. Μόνο προσθήκη.
πάνε όλες οι άλλες νοηματικές συνάψεις και σύνδεσμοι που ίσως είναι η μεγαλύτερη κατάκτηση του ανθρωπίνου πνεύματος. Αρχίζει πλέον να διαμορφώνεται μια παιδεία της ευκολίας. Ο Πλάτων είχε πει πως γλώσσα και διάνοια είναι ένα και το αυτό. Οι έξυπνοι λαοί έχουν δύσκολες γλώσσες. Ενώ η ζωή δυσκολεύει, το σχολείο γίνεται εύκολο. Το έργο του κυρίου Υπουργού παρόντος και εκάστοτε είναι δυσκολότερο και από τον άθλο του Ηρακλή να καθαρίσει την κόπρο του Αυγία. Στον δρόμο της αρετής θα μας έχουν συνοδοιπόρους. Και η αρετή του καθενός δεν φαίνεται τόσο στο τι έχει, ούτε στο τι ξέρει, αλλά στο τι προσφέρει. Ο Άγιος Παρθένιος, επίσκοπος Λαμψάκου, του οποίου τη μνήμη γιορτάζει σήμερα η Εκκλησία μας, ήταν αγράμματος αλλά ενάρετος, διότι ως ψαράς με ό,τι έπιανε, τάιζε τους πεινασμένους. Σε μεγάλη ηλικία έμαθε και γράμματα. Δεν είναι ποτέ αργά να μάθεις γράμματα. Δεν είναι όμως ποτέ νωρίς να μάθεις την αρετή. Οι κλασικές σπουδές δεν θα μας ωφελήσουν αν μέσα από αυτές δεν μάθουμε να ωφελούμε. Θα παρακμάσουμε όπως οι αρχαίες ελληνικές πόλεις του 4ου αιώνα. Παρακμή που οφείλεται στο ότι άλλαξε η ψυχολογία και η νοοτροπία του Έλληνα. Ο Έλληνας του 5ου αιώνα ήταν πολίτης. Του 4ου αιώνα ήταν ιδιώτης. Ας μην κάνουμε τα παιδιά μας ιδιώτες και με τις δύο του όρου σημασίες. Κυρίες και κύριοι, ο Βίων Βορυσθενίτης τοποθέτησε τους νέους σε μια αξιολογική κλίμακα με 3 βαθμίδες ανάλογες προς την ποιότητα των μετάλλων. Στην τελευταία, στο χαλκό, τοποθετεί εκείνους που μολονότι μαθαίνουν δεν προσφέρουν. Στη δεύτερη βαθμίδα, στον χρυσό, εκείνους, στον άργυρο, εκείνους που προσφέρουν αλλά δεν μαθαίνουν. Στην πρώτη βαθμίδα, στον χρυσό, εκείνους που μαθαίνουν και προσφέρουν. Μόνο έτσι, κυρίες και κύριοι, θα βγάλουμε χρυσά παιδιά, που είναι άλλωστε και ο απότατος σκοπός του ανθρωπισμού. Αν ξέρουν και γράμματα, ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ.